Εναλλακτική ψαριά λέγεται. Με την καθετή που δούλευες εσύ προχτές. Η υπομονή του να αφήσω 40 μέτρα να πάρει το ψάρι στην αρχή μας έδωσε το ψάρι αυτό. Μια πολύ γεμάτη μέρα. Πρέπει να πάρει ρεκόρ. Πρέπει να είναι πάνω από 30 κιλά. Καλημέρα. Είπαμε θα πάμε για μεγάλα ψάρια και δεν θα πάρουμε το γάτζο. Υπάρχει ανταγωνισμός. Και οι δύο είστε καλές. Πρέπει να εντάξουμε έτσι μία μίνι ιστορία, ρε παιδί μου, για κάθε εκείνο διάστημα που περνάει και δεν έχουμε κάνει βίντεο. Τι γίνεται, αν έχουμε κανένα νέο, τίποτα τέτοιο, ξέρεις το. Έχουμε κάτι νέο, εντάξει τώρα είναι νύχτα. Άμα προλάβουμε και γυρίσουμε να σας πω ιστορίες. Πάει καλά το ψάρεμα. Πάμε να βγάλουμε ένα βλάχο τώρα. Πρωί. Σπάνια ξεκινάμε νύχτα και κυνηγάμε έτσι τα φαντάσματα. Αλλά θέλουμε να γυρίσουμε σχετικά νωρίς. Αυτό είναι το project. Πάμε να πιάσουμε ένα ψάρι, να γυρίσουμε ίσως να φάμε κιόλας βέβαια. Σήμερα ψάρι. Αυτά. Μήνας Αύγουστος, τέλη δηλαδή Αύγουστου. Ένας δύσκολος ψαρευτικός μήνας για όλους, για όλες τις τεχνικές. Πόσο μάλλον εμείς που δεν ψαρεύουμε, τώρα έχω να ψαρέψω 2 μήνες περίπου. Εντάξει, ξέρουμε σε όλους λίγο οι καλοκαιρινές σεζόν είναι λίγο δύσκολες. Εντάξει, καλό είναι να έχεις δουλειά και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την προτίμησή σας και που μας στηρίζετε σε όλο αυτό που κάνουμε. Όπως και όλες οι εταιρείες που βλέπετε στα βίντεό μας δεξιά που μας υποστηρίζουν σε αυτό το πράγμα να συνεχιστεί και να μπορεί να κάνουμε και καλύτερα συνέχεια τα βίντεό μας και να χαιρόμαστε κάνοντας τη διαδικασία. Και έχουμε έρθει να ψαρέψουμε σιλικόνες στα βαθιά. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στα 190. Το έχω ξανακάνει στο παρελθόν αυτό. Στην ουσία το δουλεύω σαν πλάνο, απλά με πιο μαλαϊκές κινήσεις και χρησιμοποιώ λεπτά νήματα, δηλαδή τώρα επειδή πάμε για κάποιο βλάχο έχω βάλει πεδίο και δουλεύω P1,5 και πεδίο. Κατά κανόνα σε αυτά τα βάθη χρησιμοποιώ το ξύπητο Evo που ίσως το έχετε ξαναδεί σε κάποια βίντεο, που είναι φοβερή επιλογή στα 190 και 220 γραμμάρια. Τώρα επειδή έχει ένα μίλι ρεύμα, δηλαδή μας τραβάει αρκετά γρήγορα, έχω βάλει το 220 γραμμάρια, το ροζ, και θέλω να δοκιμάσω και τα καινούργια τεχνητά. Απλά πάντα ξεκινάω με το
με κάτι που το γνωρίζω ότι δουλεύει, για να δω πώς είναι τα δεδομένα. Δηλαδή, αν τώρα ψαρέψω το ξυπιεύω, κάνω 1-2 περάσματα σε διαφορετικά σημεία, δεν πάρω χτύπημα. Και μετά πάω σε ένα τρίτο, όχι τόσο καλό. Και πάρω με το χελιδονόψαρο το καινούριο της Chelsea, σημαίνει κάτι. Σημαίνει ότι δουλεύει πολύ καλά. Ίσως και καλύτερα από το ξυπιεύω που εμένα μου άρεσε αρκετά. Εντάξει, στόχος δεν είναι μόνο η βλάχη, μπορεί να πιάσει από ένα τόνο μέχρι ένα τσαούς, ένα φαγκρί, εννοείται πως όλα είναι πιθανά. Αλλά κυνηγάμε να δούμε ζωή στο κομμάτι, το οποίο αναδιαστήματα βλέπω. Έχω δει και 2-3 ψάρια στα 180. Μέχρι στιγμής τίποτα το ιδιαίτερο σε χτυπήματα ή κάτι άλλο. Θα κάτσει. Επίσης, ένα πράγμα που χαίρομαι εδώ τώρα, πριν 2 χρόνια, ήταν η τελευταία φορά που είχα πιάσει ένα μεγάλο βλάχο εδώ, που ήταν 33 κιλά το ψάρι. Και έχω αποφασίσει να ψαρέψω μετά από 2 χρόνια πάλι στο σημείο, γιατί έχω παρατηρήσει ότι ψάρια που είναι πάνω από 30 κιλά, καλό είναι ίσως και ανά ένα χρόνο να πιάνεις ένα, είναι πολύ. Είναι δηλαδή κάτι το οποίο το στερείται ο τόπος και εμάς μας νοιάζει η αειφορία. Δηλαδή, με νοιάζει να έρθει και μεθαύριο και το παιδί μου να ψαρέψει εδώ ή κάποιος άλλος που ξεκινάει και να μπορέσει να πιάσει ένα ψάρι. Και αντίστοιχα, θα μου πεις πώς ξέρεις ότι δεν ήθελε κάποιος άλλος να πάρει. Δεν έχει να κάνει. Ο καθένας κοιτάζει τι έκανε αυτός, κοιτάζει τον εαυτό του. Αν έρθω εγώ και πάρω 10, σίγουρα έχουν φύγει 10 από αυτό το σημείο. Και δεν έχει να κάνει αν μπορώ ή δεν μπορώ. Σημασία έχει ότι πήρα ένα ψάρι, δεν με νοιάζει να προσπαθήσω αν μπορώ να το ξανακάνω. Και σίγουρα, αν το αφήσει το κομμάτι ήσυχο, μετά από 2 χρόνια πιθανόν να είναι πολύ πιο εύκολο. Εγώ πάντως σε αυτό το σημείο, επειδή το επισκέπτομαι αραιά και που, όχι πολύ συχνά, δεν με αφήνει στεναχωρημένο. Σε άλλα σημεία που το έχω ξαναπροσπαθήσει στο παρελθόν, τα έχω χαλάσει. Δηλαδή έλεγα, θα το έχω αν τελειώσει το ψάριμά μου και δεν μου χτυπήσει κάποιο ψάρι, να πάω να πάρω ένα βλάχο, να πάω να πάρω ένα βλάχο. Σε κάποια ψαρέματα που δεν ήμουν ευχαριστημένος με τα ψάρια που είχα πιάσει, έλεγα να πάω να πιάσω και ένα βλάχο 18 με 20 κιλά. 1, 2, 3, 5, 10. Κάποια στιγμή έπιασα ένα ψάρι 31 κιλά, σε ένα διάστημα ενός χρόνου άλλο ένα, 32 κιλά, τελείωσε το κομμάτι. Δεν ξανά έχει ποτέ ψάρι. Και πήγαινες και όποτε έριχνες, ό,τι και να έπεφτε, επειδή ήταν πολύ μικρό το σημείο, έπαιρνες ένα ψάρι κοντά 20 κιλά. Κρίμα δηλαδή που το χαλάσα εγώ ίδιο στο σημείο. Γιατί τα ψάρια δεν τελειώσαν εκεί, απλά φεύγοντας τα 2 μεγάλα, χάλασε το κομμάτι. Οπότε χάλασα και εγώ το δικό μου κομμάτι. Συν ότι εντάξει, καλό είναι να μην πιέζουμε τους πληθυσμούς όσο γίνει. Ένα άλλο καλό, παιδιά, που μου αρέσει και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό, που έχω βρει την υγειά μου με τα νήματα της Ocean Devil. Γιατί και τώρα που ψαρεύουμε πεδίο βλάχους και γενικά σε όλα με τα ψαρέματα έχετε δει και στα βαθιά, έχω ό,τι μήκος νήμα θέλω. Δηλαδή το συγκεκριμένο τώρα είναι 700 μέτρα, έχω εδώ πέρα πεδίο αυτή τη στιγμή και ψαρεύω όσο και ρέμα και να έχει, όσο μακριά και να με πάει, και 220 μέτρα βάθος να φτάσω, δεν με απασχολεί. Συν ότι ξέρω ότι με πεδίο έχω την άνεση να σηκώσω και ένα μεγάλο ψάρι αν μου χτυπήσει και χρειάζεται να το ζωρίσω. Δεν με έχουν στεναχωρήσει ποτέ. Εντάξει, το έχω σετάρει τώρα με ένα 67 παράμαλο μπροστά. Κάτι που δεν είναι το σωστό, δηλαδή αν σκαλώσω θα ζοριστώ να το κόψει και σου κόψει, αλλά πάντα κάτι χάνει, κάτι κερδίζει. Ξέρω τουλάχιστον ότι αν μου χτυπήσει ένα βλάχο με 67 παράμαλο ή κάποιο τόνο, θα έχω πολύ μεγαλύτερη πιθανότητα να σηκώσω το ψάρι. Και πάμε να αρχίσουμε ψαρέματα τώρα από Σεπτέμβρη full. Γιατί εντάξει, γενικά θέλουμε να ψαρεύουμε 5 ψαρέματα και το ένα να το βγάζουμε βίντεο για να βγάζουμε τα συμπεράσματα. Και όχι το ότι βγήκε, ρε παιδί μου. Ξέρεις, να μην είναι. Να έχει κάποια ουσία αυτό που παίρνει κάποιος μέσα από αυτή τη διαδικασία που δείχνουμε. Από την τεχνική, από το πώς να το σετάρει, από το πώς να το μαγειρέψει έστω και στο τραπέζι. Δηλαδή και το πιο σημαντικό είναι το συναίσθημα, παιδιά. Το συναίσθημα του ότι πρέπει να περνάς όμορφα, αγαπώντας και να αγαπάς τη θάλασσα και να τη σέβεσαι, και να σε νοιάζει να έχεις ένα όμορφο συναίσθημα από όλη τη διαδικασία. Με όποιο τρόπο είναι αυτό. Νομίζω ότι το ψάρι είναι το κερασάκι στην τούρτα πάντα για μένα. Αν με τις τεχνικές τόσες που υπάρχουν, τόσες επιλογές να ψαρέψεις ριχά, βαθιά και σε τόσα μέρη, νομίζω ότι ένα ψάρι 2 κιλό ο καθένας μας σχεδόν, ή 2 κιλά ψάρι πάνω μπορεί ο καθένας μας να τα πιάσει. Και να τα ευχαρεί με την παρέα του σπίτι κτλ. Που αυτό πρέπει να επιζητάμε. Για να δούμε και τι θα δούμε.
Εναλλακτική ψαριά λέγεται. Αυτό δεν ξέρω αν σηκώνεται. Είναι τσουβάλι. Μου πάρει και το γάτζο μάλλον. Προφός. Έλα, Αντρέα. Παιδιά, αν δεν κάνω λάθος είναι βλάχος. Κοίτα εδώ. Είναι βλάχος, όντως. Φοβερό. Ακολουθάει ο βλάχος που είναι στα 600 μέτρα. Αυτό το ψαράκι. Ακολουθάει τα τσουβάλια. Δεν νομίζω να φοβάται αυτό τέτοιο πράγμα. Το πιάσα. Το πιάσα. Πολύπριον Αμερικάνος, παιδιά, στην επιφάνεια με την απόχη. Άντε, καλά να περάσει, είναι και η παρέα του εκεί πέρα. Πήγαινε. Και πήγαινε όπου θέλεις. Πανέμορφος, έτσι. Απίστευτο. Μάρε φίλε, σήμερα πολύ σκουπίδι η θάλασσα. Τουλάχιστον αυτή η φυσαρίδα μου χρειάζεται το κατάστημα, γιατί με αυτό πακετάρω τις συσκευασίες σας. Ανακυκλωμένη φυσαλίδα έχει κάθε συσκευασία. Και το τσουβάλι θα το χρησιμοποιήσω σε μεγάλες συσκευασίες. Ναι, μα γι' αυτό μου τον έστειλε. Έχω μαζέψει, τουλάχιστον μου τον έστειλε για να βάλω τα σκουπίδια μου, έχω μαζέψει. Τους μάρανε να έχουν σταχτοδοχείο, το κάνανε. Και από πού είναι αυτό το σταχτοδοχείο? Για να πετάξουν σκουπίδια και το πετάξαν όλο μαζί. Αλλά ήρθαμε να μαζέψουμε το σκουπίδι και βρήκαμε, κοίτα, εδώ ήταν η πορεία μας. Να πάμε εδώ. Και σταματήσαμε στη μέση και βρήκαμε κομμάτι στα 4,40. Και πιστεύω ότι, επειδή ξέρεις τώρα είναι το feeling ρε παιδί μου, ότι κάνεις καλό, θα σου γυρίσει πίσω το καλό. Όταν τα ψάρια δεν τρώνε, κάποια ψαράκια θα τα πάρεις με κάθε τι. Απόλαυσε μου να βλέπεις αυτό το πράγμα, δεν ξέρω γιατί, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι και ντάλα μεσημέρι, φαντάσου. Θα ήταν καλή ώρα. Πάνω. Άντε πάμε να το μαζέψουμε. Τι είναι. Να το. Ανδρέα, πάρ' τον λάθος. Παίρνει. Λάθος. Εντάξει, τώρα δεν μαζεύει το μηχανάκι. Δεν πόσο παίρνει, ρε. Πού πάει ρε φίλε το ψάρι τώρα? Εγώ προσπαθώ να το σηκώσω με τη μηχανή τώρα προς το παρόν. Άμα σταματάει το σηκώνει η μηχανή, δεν με νοιάζει. Εντάξει, έχουμε κάνει μια αγωνία τώρα λίγο. Οπα, πάμε, μαζεύουμε. Αντρέα, μαζεύουμε. Πρέπει να κατέβει και όλο το πέσιμο κάτω το ψάρι. Σιγά ρε φίλε, δεν μας νοιάζει, δεν μας βιάζει το ψάρι. Γιατί είναι και ψηλά τα παραμαλάγια και όλα, καταλαβαίνεις. Δεν θέλουμε... Άσε που την είχα δώσει την αρματισία στον πατέρα μου προχτές και ψάρευε. Και δεν ξέρω αν μου έχει κάνει και πράγμα. 5-12. Εφτάξαμε. $508. Στα 4,80 ξεκινήσαμε έτσι τη μάχη. 4,99. Μια μάχη αγωνίας. Θα βάλουμε και την αγκυρούλα μας εδώ τώρα να μας παίρνει πολύ και να έχει μεγάλη αντίσταση στο ρεύμα.
Τώρα παίρνει το ψάρι πάλι, λέτε, τράβηξε λίγο. Και μόλις το πάμε στα 4,50 θα του χαλάρωσω ένα κλικ. Θα είμαστε κάπως σίγουροι ότι το έχουμε φέρει και λίγο το ψάρι, γιατί το φέραμε λίγο στα βαθιά. 4,80 ξεκινήσαμε, 4,70 είμαστε τώρα. Σίγουρα είμαστε μακριά από το βυθό. Τώρα σταμάτησε, βλέπεις. Πω ρε φίλε, αλλά είναι απίστευτο να βλέπεις το καλάμι να δουλεύει, εσύ. Απίστευτο. Και που σταματάει ωραία, βλέπεις, έχετε το κύμα έτσι, δεν μας κάνει καμιά απότομη να μας φάσει το αγκίστρι. Αν είχαμε τώρα ένα χοντρό καλάμι, πάρα πολύ πιθανό σε ένα κύμα να μας έσπαγε το παράμαλο ή οτιδήποτε. Εδώ αποσβαίνει το καλάμι όλο, έχει μπει όλο μέσα στη θάλασσα, είναι λίγο πιο κάτω κιόλας. Είμαστε τέλεια. 4,50 πάμε. Χαλάρωσα λίγο ακόμα. Να σου πω, εγώ επειδή έκανε το πρώτο κεφάλι και μετά δεν έχει ξανακάνει, πιστεύω ότι είναι βλάφος. Το καλύτερο σενάριο ξέρεις ποιο είναι τώρα, άσχετο με αυτό τώρα. Το καλύτερο σενάριο είναι να έχει πιαστεί στα δύο αγγίσια πάνω που έχω βάλει. Που είναι τα μεγάλα αγγίσια και είναι και το 70 παράμαλο. Αυτό είναι το καλύτερο. Εκεί δεν μας φεύγει. Στα υπόλοιπα που είναι 60 παράμαλο, μικρό αγκιστράκι. Κάποιες φορές έπιασε η μάχη εκεί να ήταν 100 μέτρα μόνο. Τώρα ας πούμε ότι το είχαμε φέρει από τα 520 που ήμασταν. Έχει πάει 4,20, θα το είχαμε φέρει το ψάρι. Θα πάρω τον πατέρα μου τηλέφωνο και ώρα είναι. Θα το πάρω. Παπά, στα 4,60 ήμουνα και ρίχνω την πρώτη και πιάνω μερικούς μπαλάδες και τέτοια και πάω να μαζέψω λίγο, μπουπ το καλάμι κάτω. Και τώρα το φέρνω πολύ αργά από τα 520 που είχα αφήσει. Μου πήρε, είχα αφήσει 4,80 στα 4,40 και μου παίρνει 40 μέτρα το κεφάλι, το πρώτο που έκανε, το ψάρι, 40 μέτρα. Και τώρα το έχω φέρει στα 3,80 με την καθετή που δούλευες εσύ προχτές. Όχ! Μη μου λες τέτοια τώρα τα όχ, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Δεν πίστευα την ταλαιπώρησες πολύ. Α, εντάξει. Άμα δεν την ταλαιπώρησες μπορεί να το βγάλω, έχει πάει 3,70 τώρα. Μα σου λέω ότι 40 μέτρα στο πρώτο κεφάλι και είχα τα τρένα. Θα αφήνω λίγο να επικεντρωθώ. Έλα, γεια. Έρχεται. Μπορεί να έφτασε, παιδιά. Έκανε λίγο γρήγορα και αγχώθηκα. Έχουμε πάει 250. Λες που έρχεται συνεχόμενα πολλές φορές. Πρέπει να άσκασε τώρα, έρχεται με τη φούσκα τώρα. 130 μέτρα από όταν πήρα τον πατέρα μου. Έχουμε ανεβάσει. Όλα δηλαδή σε 6 λεπτά. Άρα σε 6 λεπτά ακόμα το έχουμε δίπλα μας. Τώρα λογικά αυτό έσκασε, τέλος. Δηλαδή πλέον τελειώσαμε, άρα είναι βλάφος. Και μάλιστα πλαγιάζει και απ' την άλλη. Πρέπει να το γυρίσω, να βγάλω την άγκυρα. Η υπομονή του να αφήσω 40 μέτρα να πάρει το ψάρι στην αρχή μας έδωσε το ψάρι αυτό. Καμιά φορά δηλαδή, όταν δεν έχεις εξοπλισμό να το παλέψεις, δεν έχει νόημα να το ζωρίσεις ή να σπάσει. Εντάξει, ήταν φοβιστικό που έπαιρνε 40 μέτρα. Το μαστόδος βέβαια δεν είναι ακόμα, είναι 130 μέτρα ακόμα το ψάρι. Αλλά εντάξει, όλη μέρα αλλάξαμε από ριχά που ψαρεύαμε ριχά, τα 200 μέτρα. Ήρθαμε βαθιά και όλη μέρα ψαρεύουμε για αυτό το ψάρι. Βέβαια έχουμε βάλει αρκετά στίγματα καινούρια, έχουμε πιάσει μπαλάδες μας να φάμε. Μας έτυχε και αυτό. Νομίζω είμαστε άνδικοι, υπερκαλυμμένοι. Μια πολύ γεμάτη μέρα. Και αυτό που μου αρέσει πάντα και λέω και σε πολλούς φίλους και όσοι έχουμε μιλήσει μαζί, το καινούριο, και έχεις εμπλουτίσει τα στίγματά σου και τους τόπους που ρε παιδί μου θα ψάχνεις και αύριο μεθαύριο, και πάντα σου δίνει ψάρια όταν έχεις μάθει την τεχνική σου. Εγώ ξέρω ότι οι τεχνικές αυτές δουλεύουν, που κάνω, το έχω ξαναδοκιμάσει, μου πήρε αρκετό χρόνο να το βρω, αλλά και θα δούμε τώρα παιδιά, 100 μέτρα. Τώρα χτυπάει το ψάρι, λογικά βγάζει πούτσα. Δεν ξέρω αν είναι σκαθαρομπαλάς, αλλά ο σκαθαρομπαλάς συνήθως κάνει και κεφάλια στα ενδιάμεσα, αυτό δεν έχει κάνει καθόλου.
100 μέτρα. Πω, μια βλαχάρα. Τεράστιος είναι, ρε. Μας τον φάει ο γλάρος του. Μιλάμε, sorry παιδιά για το βρίσιμο που είπα αυτό, αλλά πρέπει να έχω κάνει ρεκόρ. Δεν ξέρω αν το βλέπω πολύ μεγάλο, γιατί είχα πολλή ώρα να βγάλω τέτοιο πράγμα. Είναι και 30 μέτρα μακριά, έτσι. Αυτό το μουλάρι, ρε. 30 μέτρα μακριά μας είναι. Δεν είναι κοντά. 23 μέτρα. Έλα σιγά σιγά εδώ. Δεν έχει πιαστεί το πάνω πάνω, στα γητράκια. Πώς πιάστηκε. Εντάξει ρε παιδί μου. Πού είναι το fish grip που είχα εδώ? Ποιο? Να έχει πέσει κάτω το fish grip. Θα βάλω γάντζο τώρα και τελείωσε. Κάθομαι και παίρνω. Λαχάρα είναι. Είναι βλαχάρα ρε. Και πρόσεχε να σου πω τώρα κάτι άλλο. Υπάρχει μια πιθανότητα να ήταν κι άλλος. Και πρέπει να είναι πάνω από 30 κιλά. Αν δεν κάνω λάθος δηλαδή, δεν ξέρω, εγώ δεν έχω πιάσει. Το έχω βγάλει μέχρι 24 κιλά. Αυτό ρε φίλε μου φαίνεται τέρας. Κοίτα εδώ. Το μολύβι έκοψε κάτω. Προφανώς κάπου θα ακούμπησε στα βράχια ή κάτι. Και έκοψε το μολύβι. Μα γι' αυτό βάζουμε και λεπτά παράμαλα. Για να μπορεί, αν κάτι χρειαστεί, να αυτό και. Κοίτα εδώ που έχει πιαστεί. Με 4-0 αγκιστράκι. Και εδώ πέρα ρε. Αν είναι δυνατόν. Το βλέπεις? Μιλάμε ένα στόμα ρε φίλε. Μα το είδες τη σπαρτάρσε. Άνοιξε λίγο αλλά μας έβγαλα στο πρόσωπους. Θέλω να σου πω ότι είμαι πάντα πολύ χαρούμενος που θα κάνω ένα καινούριο ρεκόρ. Εντάξει, ήτανε και το δούλεμα και όλα. Ήτανε ότι και το προσμέναμε, ότι χάσαμε τον πρώτο, ότι όλα, αλλά... Πρέπει να είναι θηρίο ρε. Δεν ξέρω, δεν σηκώνεται εύκολα το ψάρι. Πω πω. Μπράβο μας. Απλά άμα είναι πολύ μεγάλα τα ψάρια πρέπει να πάρεις μέτρο του και τζιμ να δεις μέχρι πόσο μπορείς. Πιστεύω ότι μπορώ να το κάνω όλο. Μέχρι στιγμής δεν έχω πιάσει ψάρι να μπορώ να το κάνω και τζιμ. Οπότε θα δούμε. Πώς φύγανε επειδή... Εντάξει παιδιά, για τόσο καταφέραμε. Πού θα το βάλουμε αυτό το ψάρι? Νύχτα μπήκαμε, σχεδόν νύχτα βγήκαμε. Βέβαια πήγαμε αρκετά μακριά, γιατί λόγω του τουρισμού γίνεται χαμός στην Κρήτη και θα μπορούσαμε να οδηγήσουμε 1,5 ώρα με τα μάξι και να πάμε εκεί και να οδηγήσουμε τη βάρκα μισή ώρα. Αλλά επιλέξαμε καλύτερα να κάνουμε 2-2,5 ώρες δρόμο με το σκάφος παρά να μπαίνουμε στους δρόμους. Πραγματικά, ειδικά τώρα Αύγουστος, τουρισμός, κόλαση. Και μάλλον σήμερα δεν προλαβαίνουμε να μαγειρεύσουμε, έχουμε και κάτι βαφτίσει, κάτι τέτοια, οπότε μάλλον μαγείρεμα πάμε να κόψουμε το ψάρι και να το βάλουμε κατάψυξη. Δυστυχώς, αλλά εντάξει, θα φαγωθεί όπως πρέπει, στην ώρα του.
Επειδή έχω πάρει μια καινούργια πλάκα και πρέπει να την εγκαινιάσουμε για να ψήνω ψάρια. Την έχω δοκιμάσει δηλαδή άλλες φορές, αλλά τώρα θα βάλουμε. Άλλο είπαμε δεν θα φάμε. Μέχρι να πλύνουμε τη βάρκα θα βάλουμε ένα φιλέτο βλάχου στην πλάκα. Να δούμε πώς είναι. Ένα κομμάτι την ουρά. Ακόμα ζωντανό. Μα η πέτσα θα είναι το ωραίο τώρα. Το ωραίο θα είναι η πέτσα. Ναι. Βάζουμε μπόλικο παράτσι. Και το σημαντικότερο. Το βάρος. Για να δούμε λίγο εδώ. Αλλά είναι και κόμμα. Κρατάς. Ναι. Να δούμε πώς θα πάει αυτό το. Κοίτα εδώ ζουμί. Γιατί δεν είχα καθόλου ζουμί αυτό τώρα. Επειδή δεν το γυρίσαμε και καθόλου. Ωραία η πέτσα όμως.